Φίλες και φίλοι, γεια σας. Με τη Μεγάλη Εβδομάδα Πρώτων Πυλών, εμείς θέλουμε να σας μιλήσουμε για πολλές μικρές αναστάσεις ή υποσχέσεις ανάστασης σε πολλά σημεία της Ελλάδας, χάρη σε μια θαυμαστή συνέργεια. Αυτή της Europa Nostra με την Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και Πολιτισμού. Δηλαδή, μίας εκ των κορυφαίων οργανώσεων του χώρου της στην Ελλάδα και βραβευμένης από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με το βραβείο του Ευρωπαίου Πολίτη το 2012, με την Ομοσπονδία των Πολιτισμικών Οργανώσεων ολόκληρης της Ευρώπης. Η ελληνική εταιρεία είναι ο Έλληνας εταίρος της Europa Nostra. Και για να περάσουμε χωρίς άλλους προλόγους στο πρώτο σημείο όπου συντελείται το θαύμα, εδώ κοντά στην Αθήνα, στην Αττική, στο Μαραθώνα, έχουμε την συνιδρύτρια της ελληνικής εταιρείας, την κυρία Λιδία Καρά. Καλημέρα σας. Γεια σας, σας ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Και να ευχαριστήσουμε και την παρακαθημένη σας, την κυρία Ευαγγελία Αγγελίδου, με πολλούς τίτλους, κυρία Αγγελίδου. Είστε βιολόγος, εκπαιδευτικός, διδάκτορ διδακτικής περιβαλλοντικής εκπαίδευσης και σχολικής σύμβουλος. Ναι. Οι δυο σας καλή σας μέρα. Καλώς μας ήρθατε. Έχετε ενώσει τις δυνάμεις σας για να συντελέσετε σε αυτό το θαύμα το οποίο ενέπνευσε η ελληνική εταιρεία στο Μαραθώνα. Όχι ότι ο Μαραθώνας πέθανε ποτέ, ωστόσο δεν διατήρησε την θαυμαστή λάμψη που είχε στη συνείδηση όλης της Ευρώπης και όλου του κόσμου λόγω της γνωστής μάχης που συνέβη εκεί, και βεβαίως που ακολουθεί το όνομά του, δεν χρησιμοποιώ ξενικές λέξεις, αλλά είναι ένα brand name ο Μαραθώνας. Έχει εμπνεύσει τουλάχιστον 500 αγώνες δρόμου ετησίως σε όλο τον κόσμο και μικρότερους μαραθώνιους. 4 την ημέρα. 4 την ημέρα βγαίνουν. 4 την ημέρα βγαίνουν, ναι. Εσείς λοιπόν θελήσατε να ξαναζωντανέψετε μια άλλη συνήθεια, όχι αναγκαστικά του μαραθωνίου, γιατί είναι και μια τεράστια απόσταση πάνω από 42 χιλιόμετρα, αλλά του περπατήματος. Κάτι που έχουμε ξεχάσει εμείς οι σύγχρονοι Έλληνες, αλλά όχι, αν μη τι άλλο, οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί, οι Αυστραλοί, αυτοί μου έρχονται στο νου, οι οποίοι αγαπούν πολύ το βάδισμα και ήταν αυτοί που ίσως μας ξαναθύμισαν ότι η Ελλάδα μπορεί και να περπατηθεί και έχει να αποκαλύψει πολλά. Μιλήστε μας για την περίπτωση του Μαραθώνα. Ο Μαραθώνας, όπως λέτε κι εσείς, είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός τόπος διεθνώς για δύο λόγους. Πρώτον, η ιστορική μάχη που ήταν καθοριστική στο να διασωθεί η μικρή ανερχόμενη δημοκρατία και επομένως να υπάρχει σαν πρότυπο για να εξελιχθεί σε αυτό που είναι το θαύμα της Αθήνας μετά, και να μπορούν μετά οι λαοί να έχουν ένα πρότυπο το οποίο τώρα μάλιστα έχει γίνει και ιδανικό των πάντων. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα σημείο. Όμως έχει και κάτι άλλο που εμπνέει πάρα πολύ τους νέους σήμερα, που είναι η διαδρομή που έκανε ο πλήτης αυτός, που λέγεται ότι είναι Φιλιππίδης, αμφιβάλλεται και δεν είναι σίγουρη για το όνομα, αλλά εν πάση περιπτώσει έτρεξε με όλες τις δυνάμεις να προλάβει να φτάσει εγκαίρος πριν τα πλοία των Περσών φτάσουν εκείνα πρώτα στην Αθήνα, να αναγγείλει την νίκη, να αναπτερωθεί το ηθικό των Αθηναίων, οι οποίοι δεν ξέραν ακόμη ότι είχαν νικήσει, να τους πει τον ενικήκαμε, και από το πολύ που έτρεξε έσπασε η καρδιά του και πέθανε, ας πούμε, στην αγορά. Λοιπόν, είναι χρήσιμη αυτή η υπενθύμηση που μας κάνατε, δεν το θυμόμαστε όλοι. Λοιπόν, γίνονται το χρονικό. Κάθε χρόνο, κάθε μέρα, 4 μαραθώνες η Φίλιο, και σκεφτήκαμε, έχει ήδη αρχίσει, αλλά πόσο περισσότερο μπορούμε να συνδέσουμε αυτό το γεγονός των μαραθωνίων που εμπνέει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλη την Ιφίλιο με αυτό τον μικρό, ταπεινό αλλά βαρισίμαντο τόπο που είναι ο Μαραθώνας. Και είδαμε ότι όταν πήγαινε κανείς στο Μαραθώνα, βασικά ήταν λίγο χαμένος, δηλαδή πήγαινε στον Τύμβο και από εκεί ίσως σε μια ταβέρνα. Δεν υπήρχε συνέχεια. Δεν υπήρχε τίποτα να του δείξει ότι ο Μαραθώνας ακόμη σήμερα έχει πολύ σημαντικά μνημεία που συνδέονται με όλη την ιστορία του. Ότι ο Μαραθώνας, του θαύματος, διατηρεί μια εκπληκτική φύση σε απόσταση μόνο λίγων χιλιόμετρων από την Αθήνα, δηλαδή είναι προσβάσιμη σε όλους. Και ότι έχει σπάνιο δάσος, έχει είναι βιότοπο, υγρότοπο, ο οποίος διασώθηκε χάρη στον αγώνα των οργανώσεων περιβάλλοντος, να πούμε, το 2004. Έχει
Την κοινόσούρα. Έχει την κοινοσούρα. Έχει πάρα πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία της φύσης που μπορείς να τα ανακαλύψεις είτε περπατώντας είτε με ποδήλατο. Στα πλαίσια λοιπόν του προγράμματος Μονοπάτια Πολιτισμού της Ελληνικής Εταιρείας, σηματοδοτήσαμε μονοπάτια που σε οδηγούν σε διάφορους ιστορικούς τόπους μέσα από πανέμορφη φύση ή ποδηλατοδρομίες μέσα από το βιότοπο. Σας διαβεβαιώ ότι όταν βρεθείς στη μέση του βιότοπου νομίζεις ότι είσαι στον Εύρο, δεν βλέπεις τίποτα άλλο. Λοιπόν, όλα αυτά είναι τόσο κοντά μας να τα ανακαλύψουμε μαζί με την ιστορία μας και μέχρι να ξεκινήσετε εσείς αυτό ήταν πολύ μακριά μας. Και τώρα νομίζω είναι προσβάσιμο σε όλους. Ο Δήμος έχει βάλει τώρα σε ένα σημείο ποδήλατα μπορεί να νοικιάσει ο κόσμος και να προχωρήσει, ας πούμε, να πάει με ποδηλατάδα χωρίς να πάρει τα δικά του ποδήλατα. Και να πω ότι είναι γενικότερα αυτό ένα πρόγραμμα, τα μονοπάτια πολιτισμού, που μας έκανε να το σκεφτούμε και όλες η κρίση. Η κρίση μας έκανε όλους νομίζω να σκεφτούμε, ωραία, τι πολύτιμα έχει αυτός ο τόπος, τι μπορούμε να κάνουμε. Και εμείς σκεφτήκαμε ένα από τα πιο πολύτιμα που έχει αυτός ο τόπος είναι τα μονοπάτια του, τα οποία σαν αρτηρίες, ας πούμε, διασχίζουν όλη τη χώρα. Πολλά από αυτά έχουν καταπατηθεί, πολλά έχουν σβηστεί από τη φύση. Πολλά από τις εξελίξεις. Πολύ ασφαλτόστρωση, ακριβώς. Πολύ ασφαλτόστρωση. Σήμερα ο περιπατωτικός τουρισμός είναι ο πρώτος στην Ευρώπη. Γιατί λοιπόν, και το πρόγραμμα αυτό είναι ότι πάμε σε συγκεκριμένους τόπους που μας το ζητάει ο Δήμος και έχουμε πάρα πολλές αιτήσεις. Έχουμε πάει περίπου τώρα, έχουμε σχέση με καμιά 20 δήμους, σε νησιά, στην ενδοχώρα και όπου κάνουμε με ειδικούς ένα πλέγμα μονοπατιών, εύκολων, δύσκολων, με αξιοθέατα, προβάλλοντας τα προϊόντα και μέσα σε αυτό, ας πούμε, το πλέγμα των μονοπατιών δίνουμε την ευκαιρία στον πολίτη να ανακαλύψει και να συνδεθεί πάλι με τον τόπο του μια κληρονομιά πολύτιμη που την οφείλουμε στους προγόνους μας. Γιατί τώρα κάθε μέτρο ενός τέτοιου μονοπατιού κοστίζει μερικές χιλιάδες ευρώ. Τα έχουμε. Λοιπόν, δεν μένει μόνο να τα αναγνωρίσουμε, να τα δούμε. Είναι σαν να περπατάς σε κάτι πολύτιμο και μην το βλέπεις πριν τους κοντά σου. Λοιπόν, τα έχουμε, θέλουμε να τα αναδείξουμε και μέσα από τους πρώτους τόπους που το κάναμε ήταν ο Μαραθώνας. Πολύτιμος συνεργάτης στην ιστορία αυτή από την αρχή θεωρήσαμε ότι πρέπει να είναι να εμπλέξουμε τη νέα γενιά και να εμπλέξουμε τους εκπαιδευτικούς. Και έτσι στο Μαραθώνα ήμασταν πολύ τυχεροί ότι βρέθηκαν σχολεία πολύ εμπνευσμένα και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμβολή τους και δάσκαλοι πάρα πολύ εμπνευσμένα και ως αποτέλεσμα παιδιά πάρα πολύ πρόθυμα με ενθουσιασμό. Θα σας τα πει λίγο περισσότερο εδώ η ειδική εκπαιδευτικός. Όπως είπε η κυρία Καρά, ο Μαραθώνας είναι ένας μοναδικός τόπος. Ίσως να μην υπάρχει άλλος τόπος στην Ελλάδα που ο συνδυασμός περιβάλλοντος και ιστορίας να έχει τόση δύναμη και παγκόσμια ακτινοβολία. Η εκπαίδευση δεν θα μπορούσε να παραμείνει αμέτωχη σε αυτό. Το 2007 η περιβαλλοντική εκπαίδευση της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Ανατολικής Αττικής δημιούργησε το δίκτυο Σχοινιά Μαραθώνα ακτογραμμή Ραμνούς Βραβρών. Το 2012 είμαστε πολύ τυχεροί διότι συναντήσαμε τα μονοπάτια πολιτισμού τα οποία δημιούργησε και συντόνιζε η Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και Πολιτισμού. Μόλις έγινε αυτό, τα σχολεία της περιοχής, γυμνάσια και λύκεια, Μαραθώνα, Νέας Μάκρης και Αγίου Στεφάνου, βέβαια στην προσπάθεια αυτή βοήθησαν και το καλλιτεχνικό σχολείο του Γέρακα και το μουσικό σχολείο της Παλίνης και τους ευχαριστούμε ιδιαιτέρως, ανέλαβαν δράση υιοθετώντας συγκεκριμένα μονοπάτια. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά, πώς τα υιοθέτησε? Αυτό σημαίνει ότι κάθε σχολείο ανέλαβε ένα μονοπάτι πολιτισμού και είχε ορισμένες, ας το πούμε, υποχρεώσεις. Να κάνει ορισμένες, να πραγματοποιήσει ορισμένες δραστηριότητες παιδαγωγικές και να έχει, να το πω κι αλλιώς, το νιάξιμο αυτών των μονοπατιών. Το οποίο σημαίνει
να τα επισκέπτεται, να κάνει μελέτες στο πεδίο, να πηγαίνει επί τόπου δηλαδή και να τα βλέπει, να κάνει επιλεγμένες φωτογραφίσεις, στοχευμένες, τι μου αρέσει, τι δεν μου αρέσει από το συγκεκριμένο μονοπάτι, να διερευνά αν υπάρχουν συγκεκριμένα σκουπίδια, απορρίμματα, δηλαδή να σημειώνει συγκεκριμένες ανθρώπινες δραστηριότητες οι οποίες επιβαρύνουν τα μονοπάτια αυτά. Όλες αυτές οι δραστηριότητες έχουν ορισμένα χαρακτηριστικά. Τα διατρέχει μια φιλοσοφία. Βασίζονται σε μεθόδους που είναι ανακαλυπτικές, βιωματικές δηλαδή, και πολύ συμμετοχικές, με την έννοια ότι οι μαθητές συνεργάζονται μεταξύ τους για να μπορέσουν να κάνουν κάποια δραστηριότητα. Οι δραστηριότητες, όπως είπα, είναι δραστηριότητες μελέτης στο πεδίο, περιβαλλοντικής ανάγνωσης και ερμηνείας. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Είναι ο τόπος μου. Τι είναι αυτό που βλέπω? Αναρωτιούνται. Ποια είναι αυτά τα οικοσυστήματα? Γιατί έχουμε εδώ χωράφια δίπλα στο έλος? Επισκέπτονται, για παράδειγμα, την Κοινόσουρα, που είναι ένας, όπως λέει η Χαριτονίδου, φυσικός βοτανικός κήπος. Είναι η Χερσόνησος. Είναι η Χερσόνησος που είναι τελείως προστατευμένη. Όλες αυτές οι δραστηριότητες αποσκοπούν στο να δημιουργήσουμε μια νέα γενιά που αντιλαμβάνεται διαφορετικά τα πράγματα, τα αντιλαμβάνεται πιο σφαιρικά, πιο ολιστικά, για να με απότερο σκοπό να γίνει συνδιαμορφωτής των εξελίξεων του τόπου της. Και πιστεύω, έτσι όπως σας ακούω, να τα αγαπήσει. Γιατί αν με κάτι δεν συνδεθείς, δεν μάθεις, δεν ζυμωθείς μαζί του, δεν το καθαρίσεις, δεν το φωτογραφίσεις, δεν θα το αγαπήσεις. Είναι κάτι μακρινό και ας μένεις δίπλα του. Το αγαπήσει είναι μία λέξη που τα περιέχει όλα. Ξεκινάει όμως από πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Για να αγαπήσεις κάτι, πρέπει να το μάθεις. Αυτό. Πρέπει να το εκτιμήσεις. Πρέπει να το εκτιμήσεις. Πες την ιστορία του πύργου της Συνόης. Ας πούμε, έχουμε παραδείγματα σχολείων της περιοχής που έχουν κάνει πολύ ωραίες δράσεις. Το γυμνάσιο του Μαραθώνα ανέλαβε, ας πούμε, να δημιουργήσει το μοντέλο του πύργου της Συνόης. Που το πύργο της Συνόης ανέλαβε να τον διασώσει η Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και Πολιτισμού, διότι κατέρεε και είναι και ένα μνημείο της περιοχής. Μεσαιωνικό, αν δεν κάνω λάθος, ναι. έτσι. Βυζαντινό. Βυζαντινό το. Ναι. Οι αρχαιολόγοι λένε ότι είναι Βυζαντινό. Ναι. 10ος αιώνας, 12ος. Στο πέρασμα από το Βυζαντινό στο Φράγκικο. Ναι. Οι μαθητές λοιπόν του Γυμνασίου Μαραθώνα αναλαμβάνουν να δημιουργήσουν ένα μοντέλο του πύργου με τις διαστάσεις τις ανάλογες, κρατώντας ανάλογες διαστάσεις του πραγματικού, με πολύ απλά υλικά. Χωρίς χρήματα, με φύλλα, με ξύλο, με χαρτί, με κόλλα, με τέτοια πράγματα, το οποίο το εκθέτουν στο κλασικό μαραθώνιο που έγινε φέτος στην χώρα μας, στο περίπτερο της Ελληνικής Εταιρείας Περιβάλλοντος και Πολιτισμού, και το περνάει πλήθος κόσμου και βλέπει αυτό το μνημείο. Και συνέβαλαν και από €1 ο κόσμος. Συνέβαλε γι' αυτό. Αυτό πρέπει να πούμε ότι ήταν συνεργασία με το ΣΕΓΑΣ, που οργανώνει πολύ ωραία αυτό το μαραθώνιο. Και ήταν δίπλα στο στάδιο. Είπαμε, γιατί πρώτη φορά μην συνδέσουμε τον μαραθώνιο με κάτι που θα είναι εις όφελος πραγματικά του ίδιου του μαραθώνα. Να, ένα πολιτιστικό στοιχείο που χρειάζεται στήριξη. Είχαμε και τη συνεργασία του Υπουργείου Πολιτισμού, πάρα πολύ θετική συνεργασία, που να πούμε, στον πύργο. Εξαιρετικοί αρχαιολόγοι που ασχολούνται με τον πύργο. Και, εν πάση περιπτώσει, βρέθηκε τα πρώτα χρήματα Europa Nostra, μετά έγινε αυτή η εκδήλωση, μετά ήρθε το Υπουργείο Πολιτισμού και είπε την πρώτη συντήρηση, την πρώτη άρση της ατιμορροπίας θα την κάνουμε εμείς, γιατί είναι ο Μαραθώνας, το Υπουργείο Πολιτισμού, και το έκανε. Το τήρησε στο χρονοδιάγραμμα που είπανε. Εμείς του είπαμε πρέπει να έχει τελειώσει μέχρι το Δεκέμβριο. Και το κάνανε. Το λέω αυτό γιατί πάντα κατηγορούμε, να πούμε και τα καλά. Εγώ είπα ότι μιλάμε για μικρές αναστάσεις σήμερα. Οπότε αυτοί οι αρχαιολόγοι τήρησαν το λόγο τους σε συνεργασία με το Υπουργείο. Και, εν πάση περιπτώσει, η δράση αυτή θα μπορούσε. Ήταν καταπληκτική. Ενθουσιάστηκε ο κόσμος, γιατί ήταν τα παιδάκια εκεί, είχαν φτιάξει αυτό. Βοηθήστε μας για τον πύργο. Θα μου πείτε τι είναι €1. Όχι, είναι ο κόσμος που συμμετέχει
και που το θεωρεί δικό του πια. Ακριβώς. Γίνεται δικό σου και μέσα από με έναν τρόπο υλικό πλέον. Λένε πολύ συχνά ότι για κάτι που δεν πληρώνουμε δεν δείχνουμε την ίδια εκτίμηση με αυτό για το οποίο καταβάλουμε ένα αντίτιμο. Θα ήθελα, επειδή ο χρόνος μας για το μαραθώνα που θα έπρεπε να είναι άπειρος, δυστυχώς είναι πεπερασμένο συγκεκριμένη εκπομπή, να πάμε ως το Παρίσι τηλεφωνικώς, να συναντήσουμε την κυρία Κατερίνα Δασκαλάκη, τη μόνιμη εκπρόσωπο της χώρας μας στην UNESCO, και την ψυχή μιας άλλης έκθεσης, γιατί από τη μικρή έκθεση των παιδιών έγινε να περάσουμε σε μια έκθεση που έγινε στην UNESCO, σε ένα από τα πιο σημαντικά σημεία του κτηρίου της UNESCO στο Παρίσι. Κυρία Δασκαλάκη, μας ακούτε? Ναι, σας ακούω και με πολύ χαρά σας ακούω. Χαίρομαι πολύ που είστε στη συντροφιά μας, έστω και έτσι. Πρώην Ευρωβουλευτής επίσης, για να θυμόμαστε. Ναι, και θα έλεγα και επί πολλά χρόνια δημοσιογράφος. Θα ερχόμουν σε αυτό, αλλά ξέρετε, αν έλεγα πρώτα το δημοσιογράφος, θα έλεγαν ότι ευλογούμε τον κλάδο εδώ. Λοιπόν, δεν θα μπορούσατε να λείψετε από τη σημερινή παρουσίαση της πρωτοβουλίας για τα μονοπάτια, γιατί στο Παρίσι μέχρι τις 19 Μαρτίου διοργανώθηκε μια εξαιρετική έκθεση με δική σας συμβολή. Βλέπουμε εικόνες από την έκθεση αυτή. Ναι, χαίρομαι πολύ που λίγο περισσότερο πώς έγινε, πώς διοργανώθηκε. Κοιτάξτε, αυτή η έκθεση ξεκίνησε όπως ξεκινάνε πάρα πολλά σημαντικά πράγματα σε αυτή τη ζωή, προσωπικά και μη, από μια συνάντηση. Και η συνάντηση ήταν με την κυρία Λιδία Καρά, ένα βράδυ του Δεκεμβρίου, αν θυμάμαι καλά, σε ένα σπίτι φίλων. Άκουσα την κυρία Καρά να μιλάει με τόσο ενθουσιασμό για τα μονοπάτια της, για το μαραθώνα της, για τη δουλειά που κάνει η ελληνική εταιρεία, και ξαφνικά είπα, αυτή είναι μια καταπληκτική ιδέα για έκθεση. Άρχισα λοιπόν να την καταδιώκω με την ιδέα της έκθεσης, με κατεδίωξε και εκείνη μετά απάνω σε αυτή την ιδέα, και πρέπει να πω ότι έγινε σε πάρα πολύ σύντομο χρόνο, και το τονίζω γιατί η ελληνική εταιρεία δούλεψε απίστευτα για να γίνει πραγματικότητα αυτή η έκθεση σε ελάχιστο χρονικό διάστημα και να γίνει και ωραία. Μιλήστε μας για την ανταπόκριση που είχε. Μιλήσατε για την αίθουσα πριν, η αίθουσα στην οποία στήθηκαν τα πανό αυτά με τις υπέροχες φωτογραφίες και πολύ ωραία κείμενα στις δύο γλώσσες εργασίας UNESCO, αγγλικά και γαλλικά. Είναι το μεγάλο χολ του κεντρικού κτηρίου, είναι μια αίθουσα στην οποία γίνονται πολύ σημαντικές εκθέσεις, αλλά είναι και το πέρασμα 195 κρατών, δηλαδή των εκπροσώπων 195 κρατών που είναι τα κράτη-μέλη της UNESCO. Και είχε πάρα πολύ κόσμο στα εγγένεια, είχε ξένους και τοπικούς Έλληνες ανταποκριτές, είχε πάρα πολλούς πρέσβεις που ακριβώς ήταν εκείνη την ημέρα εκεί, και πήραμε θερμά συγχαρητήρια για αυτή την έκθεση. Την εγγενίασε ο αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής για τον Πολιτισμό, που είναι ο Φραντσέσκο Μπανταρίν, που τον ξέρουμε πολύ στην Ελλάδα γιατί έχει δουλέψει έχει δουλέψει για την Ελλάδα και στην Ελλάδα σχετικά με τα θέματα προστασίας του πολιτισμού. Μίλησε πολύ ωραία η κυρία Καρά, πρέπει να πω, και μετά πήραμε πολλά συγχαρητήρια. Ήταν μια πολύ ωραία έκθεση που μιλούσε από τη μια μεριά διακριτικά και από την άλλη πάρα πολύ έντονα για την όμορφη πλευρά της πατρίδας μας. Αυτό θέλω να πω. Σας ευχαριστούμε λοιπόν για την υπέροχη αυτή διοργάνωση. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας για αυτό το σύντομο αλλά περιεκτικό χρόνο. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια εκεί στο Παρίσι, στα ευγενή και όμορφα πράγματα που ετοιμάζετε. Σας αποχαιρετούμε από το κέντρο. Μπορώ να προσθέσω, δεν θα είχε γίνει η έκθεση αν δεν ήταν για την κυρία Δασκαλάκη. Είναι σαφές. Νομίζω για αυτό. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ τα κείμενα ήταν δικά σας. Τα κείμενα ήταν δικά μου, ναι. Μας πίεσε πάρα πολύ. Εμείς τις λέγαμε, εγώ συνήθως είμαι αισιόδοξη. Όμως έλεγα αυτή τη φορά, μην επιμένετε από την UNESCO, δεν γίνεται. Και λέγαμε μετά, καταρχήν υπάρχει ένα κόστος που πρέπει να καλυφθεί. Αλλά τελικά βρέθηκε από Έλληνες της Διασποράς κυρίως. Μέσα στο τσακ μπαμ, δηλαδή. Καμιά φορά κάτι να γίνει. Μόνο γίνεται. Έτσι γίνονται. Ξέρετε, ο πολύς προγραμματισμός καμιά φορά ακυρώνει. Είχαμε 2 άλλες μέρες. Αν ως εκείνη τη μέρα δεν είναι όλα, ας πούμε, να ξέρουμε ότι μπορεί να γίνει. Οπότε όταν μία μέρα πριν βρέθηκε το τελευταίο ποσό, είπαμε, κάθισα ένα βράδυ και το έγραψα. Λέω, μα δεν είναι δυνατόν να έχουν γίνει όλα αυτά, και έτσι βγήκε η έκθεση.
Και καμιά φορά όταν το κάνεις έτσι βγαίνει καλό. Βγαίνει καλό, είναι δημιουργία ψυχής, ναι. Και σίγουρα εκμεταλλεύεσαι το περίφημο momentum. Και πρέπει να πω και κάτι ακόμη πολύ ωραίο. Ότι αφού κάναμε τα κείμενα, διαπιστώσαμε στην ελληνική εταιρεία ότι είχαμε με έναν αρχείο πολύ καλών φωτογραφιών, αλλά όχι αρκετών για να καλύψουν όλη την έκθεση. Οπότε η μόνη λύση, δεν είχαμε καιρό για τίποτα άλλο. Θα στείλουμε ένα mass email που λέγεται, δηλαδή μαζικά, μαζικό email, ναι. Σε πάρα πολλούς φορείς, ιδιώτες, σχολεία, στο Μαραθώνα, ναι. Στην περιοχή του Μαραθώνα, λέγοντάς τους ότι χρειαζόμαστε, δεν θα γίνει έκθεση εάν σε 3 μέρες δεν έχει λάβει η ελληνική εταιρεία σε υψηλή ανάλυση. Αν σας πω ότι σε 2 μέρες η ελληνική εταιρεία βομβαρδίστηκε από φωτογραφίες σε υψηλή ανάλυση και μετά είχαμε πρόβλημα επιλογής. Και αυτό ήταν εντυπωσιακό. Ότι τόσο πολύ κινήθηκε ο κόσμος στην περιοχή. Εύχομαι αυτό να συνεχιστεί με όλα όσα κάνετε, και κάνετε πάρα πολλά. Δεν θα έφτανε η εκπομπή ολόκληρη να μιλήσουμε με τίτλους για όσα κάνετε. Θέλω να φράξω το μονοπάτι προσωρινά. Μπορώ να πω ένα πραγματάκι μόνο, ναι. Ένα πραγματάκι. Ότι μέσα στους στόχους της ελληνικής εταιρείας για το Μαραθώνα, σε συνεργασία με όλους τους φορείς που συνεργαζόμαστε, όπως το ΦΟΔΕΠΑΣ, ας πούμε, αναφέραμε άλλους. Το ΦΟΔΕΠΑΣ είναι ο φορέας διαχείρισης, ο Δήμος, τα πολύ καλά μουσεία που έχει και οι φίλοι των μουσείων, όλοι οι φορείς, οι πολιτιστικοί τέλος πάντων, αλλά και οι επαγγελματικοί, όπως υπάρχουν πολύ καλές καλλιέργειες, βιολογικές καλλιέργειες και άλλα επαγγέλματα, όλοι μαζί να δουλέψουμε για μια αναβάθμιση πολιτιστική και περιβαλλοντική του Μαραθώνα. Αυτός είναι ο δικός μας στόχος. Μόνο έτσι μπορεί να γίνει. Και τελικά, να πω άλλο ένα, για να ενδιαφέρει τους ακροατές σας, ότι έχουμε ορίσει πως υπάρχει η μέρα της μητέρας, του πατέρα, ξέρω εγώ τι. Για τα πάντα η 1η Μαΐου, που είναι η μέρα της φύσης και των εργατών, ας πούμε, ναι, και της εργασίας. Είσαμε τώρα, απλώς πάμε, κόβουμε λίγα λουδάκια και πάμε στην ταβερνούλα. Θα την κάνουμε και η μέρα των μονοπατιών. Έτσι. Δηλαδή να καταλήξουμε όπου θα φάμε το πικνί μας, αλλά αφού περπατήσουμε, ο καθένας μας με την οικογένειά του σε κάποιο μονοπάτι στον τόπο του. Να πω μια πρόταση μόνο. Για να τους διασώσουμε. Εγώ έχω 2 τεράστιους δείκτες ρολογιού, τους οποίους πρέπει να τους συγκρατώ. Που είναι αδύνατο για μένα, λοιπόν, και θα αδικήσουμε τις επόμενες ενότητες. 1η Μαΐου όλοι σε ένα μονοπάτι. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ να σας αποχαιρετήσω με ένα βίντεο παραγωγής της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, τόσο στενού συνεργάτη της Europa Nostra άλλωστε και ημών, όπου τονίζεται η υπόθεση του πολιτισμού και βασίζεται σε ένα ταξίδι, ας πούμε, που έγινε μέσα στο 2013 και συνεχίζεται, όπου αναζητήθηκε η εικόνα, η ψυχή της Ευρώπης, η νέα αφήγηση για την Ευρώπη. Today I would like to make an appeal to the European thinkers, to men and women of culture, to join this debate on the future of Europe. We need them. I think far too much of the conversation that we are having is with citizens as consumers in purely economic language, as economic units, rather than citizenry. In one way, Europe has fulfilled its original dream. We are living in peace and we are trading. Only that trading isn't enough. Peace is a stationary state. Once you have peace, you cannot have more of it. But you can always have more trade and more growth. We need to continue to tell the story of Europe like a book. We cannot only stay in the first pages, even if the first pages were extremely beautiful. W moim przekonaniu dzisiaj potrzebujemy w całej Europie, bez wyjątku, jedności opartej na tych wartościach, o których mówiłem, na solidarności, a przede wszystkim na czymś, czego brakuje nam najbardziej, na współodpowiedzialności za Europę. The only thing we need to be radical about is not giving in to any form of radicalism. That requires courage. The only thing that can make Europe a success is what lives in the hearts and the minds of the citizens. One of my works, which was called Stories 1, and you have 12 different good news, bad news scenarios. And this is like one of the things which was written there. You have this tiny little rope which says a story, a good end of a story, and a bad end of a story. And this is my own personal narrative. As long as I have in my hands
that little rope and I do know that I have the bad and the good hand in my hands, I can keep writing. We need to create that emotional link between the citizens of Europe and our Europe. Noi dobbiamo capire una cosa molto semplice, che nei prossimi 10 anni l'Europa può decidere se essere ancora influente e decisiva nel mondo oppure se essere frammentata e ininfluente. Despite national differences, we hear similar demands in the streets of many European countries. Active citizenship is one of the positive collateral results of the present developments. Voi dovete immaginarvi in un deserto, questo è il deserto della non conoscenza, io mi sento in questo deserto ogni giorno e questo deserto è libero e chiunque ci può entrare a patto che abbia un'idea da mettere a disposizione. La competizione in Europa deve essere tra le idee e non tra le persone. I think the people who actually enjoy Europe now should speak up. The Erasmus generation, it's time for them to speak up. It's not enough to spend time across Europe, to intermarry and to travel as they do. Europe is their Europe. Στο βίντεο μπορεί να είδαμε και να ακούσαμε το λόγο της Γενικής Γραμματέως της Europa Nostra. Στο στούντιο έχουμε τον Αντιπρόεδρο της Europa Nostra και συνιδρυτή της ελληνικής εταιρείας. Κύριε Καρά, είναι προνόμιο να σας έχουμε μαζί μας. Είναι μεγάλη μου χαρά. Και κατά τη διάρκεια του βίντεο έμαθα ότι είναι και ένας εκ των συνσυγγραφέων της αφήγησης για την Ευρώπη, της νέας αφήγησης για την Ευρώπη. Είμαστε πολύ βέβαια. Γι' αυτό είπα συνσυγγραφέα. Στο Συμβούλιο ήταν η Σνέσκα Κουέιτβινγκ-Μιχάιλοβιτς που είναι σέρβισα και είναι η Γενική Γραμματέας μας. Αλλά διότι είναι πολύ άσχολη, έστειλαν τα κείμενα σε μένα. Ευτυχώς υπάρχει το email σήμερα και τις έστελνα τις απόψεις μου και έτσι ολόκληρη παράγραφη τις δούλεψα και εγώ. Συνδιαμορφώνατε μαζί. Συνδιαμορφώνατε μαζί. Είναι εξαιρετικό, νομίζω, για έναν άνθρωπο όπως εσείς που πιστεύετε στον πολιτισμό και εργάζεστε γι' αυτόν. Πάνω από 40, γιορτάσετε τα 40 χρόνια πέρσι, αν μετράω σωστά. Ναι, 40 χρόνια της ελληνικής εταιρείας πέρσι, πρόπερσι και 50 χρόνια της Europa Nostra πέρσι. 50 χρόνια της Europa Nostra. Και το 2003 στα 40 μας χρόνια είπαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάντε μεγάλο λάθος. Δεν βάζετε το πολιτισμό στο κέντρο, βάζετε την οικονομία. Όταν θα έρθουν τα δύσκολα θα έχετε δυσκολίες. Δεν μας ακούσανε τότε, τώρα μας ακούνε. Καταλάβανε λίγο αργά πόσο σημαντικό είναι οι Ευρωπαίοι να αισθάνονται πολιτισμικά Ευρωπαίοι πρώτα και μέσα από αυτό το πλαίσιο να βλέπουν τα επιμέρους προβλήματα. Ναι, νομίζω είναι κάτι που τονίστηκε ήδη από την αρχή του βίντεο που παρακολουθήσαμε. Βεβαίως. Το πόσο σημασία έχει να μην μιλάμε στους ανθρώπους, στους πολίτες, ως αν να ήταν οικονομικές μονάδες. Το είπε το βίντεο, αλλά αυτό είναι 10 χρόνια αφού το είχαμε πει εμείς το 2003. Είστε πρωτοπόροι όντως και πρωτοπόροι στο χώρο σας, στον ελληνικό χώρο σαφώς. Και δεν είναι τυχαίο που είστε πόσα χρόνια αντιπρόεδρος της Europa Nostra? Είμαι από το 76. Πολλά χρόνια. Το έχετε κερδίσει, είναι βέβαιο αυτό. Θέλω να μιλήσουμε μαζί σας. Σήμερα κάνουμε μαραθώνιο και μαζί αγώνα δρόμου για να προλάβουμε όλα τα καταπληκτικά που συμβαίνουν και έχει ανάγκη να ξέρει ο κόσμος και πρέπει να ξέρει ο κόσμος. Και ένα από αυτά είναι το πρόγραμμα της ελληνικής εταιρείας και βεβαίως και της Europa Nostra για τα 7 πλέον απειλούμενα μνημεία της Ευρώπης. Για αυτά θα μιλήσουμε στην αρχή της δικής μας συνομιλίας. Το πρόγραμμα αυτό είναι ένα νέο πρόγραμμα της Europa Nostra. Η Europa Nostra είναι πιο γνωστή για τα ετήσια βραβεία, τα οποία δίνει σε 4 κατηγορίες, κυρίως σε αναστηλώσεις. Πέρσι πήραν τα προπήλαια ή για μια μακροχρόνια υπηρεσία στον πολιτισμό, όπως πήρε το ΕΣΜΑ πέρσι. Αλλά τώρα έχει ένα νέο πρόγραμμα, το οποίο το κάνει μαζί με το Ινστιτούτο της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, που είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός οργανισμός που εδρεύει στο Λουξεμβούργο. Και κάθε χρόνο λέμε ότι αυτά επιλέγουμε εμείς, ότι τα 7 μνημεία που είναι σε περισσότερο κίνδυνο. Παραδείγματος χάρη, πέρσι ήταν η πράσινη γραμμή στη Λευκοσία. Λέω ένα παράδειγμα. Φέτος η Καστοριά. Βεβαίως θα αναγγελθούν για φέτος τον Μάιο, αρχές Μαΐου στην Βιέννη, η τελική επιλογή. Αλλά πέρσι είχαμε υποβάλει το Τατόι και η Κύπρος είχε υποβάλει την πράσινη γραμμή. Η πράσινη γραμμή μπήκε στα πρώτα 7, το Τατόι μπήκε 8,
Αλλά έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια έκτοτε για το ΤΑΤΟ, για το οποίο ίσως μιλήσουμε. Και μιλήσουμε σίγουρα. Και φέτος έχουμε βάλει υποψηφιότητα την Καστοριά. Βλέπετε πολύ διαφορετικά πράγματα. Τρία παραδείγματα τελείως διαφορετικά. ΤΑΤΟΙ, πράσινη γραμμή στην Κύπρο, Καστοριά. Δεν μπορούσαν να ήταν πιο διαφορετικά. Υπάρχουν αρκετές ακόμη υποψηφιότητες. Μερικές από αυτές είδαν και οι τηλεθεατές μας σε εικόνα. Είναι στην Αρμενία, ένα καταπληκτικό μοναστήρι, μισογκρεμισμένο. Ναι. Είναι 2 υποψηφιότητες από την Πορτογαλία. Βέβαια. Θυμίστε μου λίγο. Είναι στη Ρουμανία εκκλησίες ξύλινες, στις οποίες πάει και αναστηλώνει ο ίδιος ο Κοσμάκης, το οποίο είναι πολύ συγκινητικό και σίγουρα ας πούμε θα πάει ψηλά. Έχουμε μια συναγωγή από τη Σερβία. Έχουμε από την Ιταλία μια πόλη περί την Αλεσάνδρεια στο Πιεμόντε. Και τον μηχανισμό σκηνής του Δημοτικού Θεάτρου στην Αμβέρσα. Σωστά. Μπράβο σας. Έχετε καλύτερη μνήμη από μένα. Είπατε τα περισσότερα, οφείλω να πω. Βλέπουμε εικόνες ακόμη. Αυτό είναι μία από τις... αν δεν κάνω λάθος, από την πορτογαλέζικη συμμετοχή. Ναι, είναι μία από τις 2 πορτογαλέζικες, οι άλλες είναι οι καμπάνες στη Μάφρα. Αυτό είναι ακριβώς. Στη Μάφρα. Τα καμπαναριά στη Μάφρα. Και πέρσι ήρθε πρώτη η Πορτογαλία με ένα μοναστήρι, πέρσι το 2013, με ένα καταπληκτικό μοναστήρι του 14ου αιώνα στο Σετούμπαλ, σε μια βιομηχανική πόλη και καταραίει και αυτό πρέπει να διασωθεί και θα διασωθεί, πιστεύω, λόγω του ότι το προσέξαμε εμείς, η Europa Nostra, μαζί με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, το Ινστιτούτο του. Βεβαίως, χρειαζόμαστε την Τράπεζα Επενδύσεων, την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, γιατί αυτοί θα καλύψουν. Δίδυ χρημάτων. Δίδυ χρημάτων και. Ο άντρες Ευρωπαίοι. Ο άντρες Ευρωπαίοι, πραγματικά. Θα μιλήσουμε με 2 ανθρώπους, Ευρωπαίους και Έλληνες άξιους. Ο ένας είναι ο Δήμαρχος της Καστοριάς, να μας μιλήσει για τα συναισθήματά του αλλά και τη δραστηριοποίηση της πόλης που οδήγησε στην υποψηφιότητα. Και με τον Ευρωβουλευτή, τον ανεξάρτητο Ευρωβουλευτή και Ευρωβουλευτή της ομάδας των Δημοκρατών και Σοσιαλιστών, τον κύριο Αρσένη, με τον οποίο έχετε παλαιότατη σχέση από παιδί μαζί σας. Ας με ενημερώσουν από το κοντρόλ ποιον από τους 2 έχουμε. Λοιπόν, έχουμε ήδη κάποιον από τους 2 μαζί μας. Με τον κύριο Αρσένη λοιπόν ας μιλήσουμε πρώτα. Να το πάμε ιστορικά το πράγμα, βάσει χρονικού δηλαδή. Κύριε Αρσένη, μας ακούτε? Ναι, γεια σας και χαιρετώ τους εκλεκτούς καλεσμένους σας και τους ακροατές μας. Κύριε Αρσένη, είναι σημαντική η δική σας συμβολή για την υποψηφιότητα της Καστοριάς, της μοναδικής ελληνικής υποψηφιότητας που πέρασε, ναι. Είναι στο shortlist αυτή τη στιγμή, τον Μάιο θα ξέρουμε το τελικό αποτέλεσμα. Ακριβώς. Μιλήστε μας για τις σκέψεις που σας οδήγησαν να προτείνετε την Καστοριά. Εγώ το μόνο που έκανα είναι όταν επισκέφθηκα και ακόμη μια φορά την παλιά πόλη της Καστοριάς και είδα τη μεγάλη κλίμακα της καταστροφής και της επερχόμενης καταστροφής, καθώς πολλά κτίρια που στέκονται αυτή τη στιγμή είναι στα πρόθυρα της κατάρρευσης. Επικοινώνησα με την ελληνική εταιρεία, την οποία την γνωρίζω από τα 14 μου και ως εθελοντής και αργότερα είχα δουλέψει στην ελληνική εταιρεία για 5 χρόνια και έθεσα και στον Κώστα το Καρά που είναι στο πάνελ μαζί σας και μέσω του Κώστα του Καρά και στα υπόλοιπα μέλη της ελληνικής εταιρείας το θέμα ότι κάτι πρέπει να γίνει. Δεν μπορούμε να αφήσουμε αυτό το διαμάντι της ελληνικής αρχιτεκτονικής να καταρρεύσει και να καταρρεύσει την ουσία η τελευταία μας αναφορά στην αρχιτεκτονική αυτή του 17ου, 18ου αιώνα. Πάρα πολύ σημαντικό σύνολο που δεν έχουμε σε άλλο σημείο της Ελλάδας αντίστοιχο. Και η ελληνική εταιρεία αμέσως πρότεινε ότι ο τρόπος για να σωθεί είναι να μπει στη λίστα των 7 μνημείων προς κίνδυνο. Και έτσι και έγινε και χαίρομαι πάρα πολύ που προχωράει αυτή η διαδικασία. Δεν έχει επιλεγεί από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν είναι στη λίστα των 11 μνημείων αυτή τη στιγμή. Όμως ελπίζω να πάνε όλα καλά, να τεθεί και στη τοπική κοινωνία, να δημιουργηθεί η δίκαιη αίσθηση ότι αυτή η κληρονομιά που έχουν αξίζει για όλους τους Ευρωπαίους, αξίζει να διατηρηθεί και επίσης να ανοιχτούν και κάποιες ευκαιρίες χρηματοδότησης μέσω της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων.
Κύριε Αρσένη, να σας ευχαριστήσουμε για αυτή την επικοινωνία και για την υποψηφιότητα που υποστηρίξατε. Και να θυμίσω με την ευκαιρία ότι είστε ο εμπνευστής ενός άλλου προγράμματος της ελληνικής εταιρείας, του Αηφόρου Αιγαίου, αν δεν κάνω λάθος, για το οποίο και έχει βραβευτεί η ελληνική εταιρεία και εσείς το 2009. Το 2009, καλά θυμάμαι. Καλή μνήμη έχετε. Ακριβώς. Γίνατε ευρωβουλευτής. Λοιπόν, εδώ το αφήνουμε. Εύχομαι τα καλύτερα και για το μέλλον, κύριε Αρσένη. Σας αποχαιρετούμε από την Αθήνα και σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Και τι θα λέγατε να περάσουμε στην Καστοριά, αν μας το επιτρέψει και η τεχνολογία, με Skype αυτή τη φορά. Να εξηγήσω ότι η ψηφοφορία έχει ήδη γίνει, αλλά θα αναγγελθεί τις 4 Μαΐου στη Βιέννη. Πολύ ωραία. Μία μέρα πριν από τα γενέθλιά μου. Παρακαλώ να ψηφιστεί η Καστοριά. Λοιπόν, έχουμε συνδεθεί με την Καστοριά και το δήμαρχό της, τον κύριο Μανώλη Χατζησημεωνίδη. Καλό μεσημέρι από την Αθήνα, κύριε Χατζησημεωνίδη. Καλημέρα σας, καλό μεσημέρι. Χαιρετούμε και τον κύριο Καρά, τον αγαπητό κύριο Καρά. Και θέλω να τον ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για την πρωτοβουλία που είχε για να εντάξουμε την Καστοριά σε αυτή τη διαδικασία της Europa Nostra. Όπως επίσης θέλω να ευχαριστήσω και τον Ευρωβουλευτή, τον κύριο Κρήτονα Αρσένη, ο οποίος πράγματι μας συγκινεί με την πρωτοβουλία του αυτή για την υποψηφιότητα της Καστοριάς στα μνημεία υποκίνδυνο, στα 7 μνημεία, στα οποία πιστεύω ότι θα ενταχθεί η Καστοριά στις 5 Μαΐου που θα ανακοινωθεί στην Βιέννη, γιατί πραγματικά εμείς μόλις ακούσαμε αυτή την προοπτική και αυτή την πρόταση και επειδή θεωρούμε ότι η πόλη μας και η περιοχή μας είναι πραγματικά διαθέτει μια σπάνια πολιτιστική κληρονομιά, ένα σπάνιο πολιτιστικό πλούτο, ο οποίος, όπως είπε βέβαια και ο Ευρωβουλευτής, κινδυνεύει και πράγματι υπάρχουν πολλά αρχιτεκτονικά κτίσματα σπάνιας αρχιτεκτονικής του 18ου και 19ου αιώνα που είτε ανήκουν σε ιδιώτες είτε και στο Δήμο αλλά είτε και στην πολιτεία, στο Υπουργείο Πολιτισμού. Πραγματικά πρέπει να φροντίσουμε όλοι μαζί, ο Δήμος, η Εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων που εδρεύει στην πόλη μας, αλλά και το Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά και διεθνείς οργανώσεις όπως είναι η Europa Nostra, αλλά και οργανώσεις από την Ελλάδα όπως είναι η Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και Πολιτισμού. Πρέπει όλοι μαζί, όλοι όσοι ευαισθητοποιούμαστε σε αυτό το κομμάτι, να φροντίσουμε και να προσπαθήσουμε και να καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια ούτως ώστε να σώσουμε αυτή την πολιτιστική κληρονομιά. Πραγματικά ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για τους ανθρώπους που αγαπούν την πόλη μας, την Καστοριά και ενδιαφέρονται και φροντίζουν. Τους ευχαριστώ για το ενδιαφέρον τους και να ξέρουν ότι έχουν σύμμαχο το Δήμαρχο και την Δημοτική Αρχή και τους κατοίκους της περιοχής για να προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι καλό, να κάνουμε αυτές τις προσπάθειες ώστε να σώσουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Η πόλη της Καστοριάς είναι ένα απέραντο μνημείο, είναι οι Βυζαντινές εκκλησίες που χαρακτηρίζουν την Καστοριά. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο παραπάνω για τις συνοικίες αυτή, τον Ντολτσό και το Απόζαρι που κέρδισαν την υποψηφιότητα? Τι συνοικίες είναι για μας που μπορεί να μην τις έχουμε επισκεφθεί? Κοιτάξτε, αυτές οι συνοικίες είναι το παραδοσιακό κομμάτι της Καστοριάς. Ό,τι έμεινε από την παλιά εποχή. Είναι συνοικίες που υπάρχουν κτίσματα, αρχιτεκτονήματα, αυτά με τη χαρακτηριστική μακεδονική τεχνοτροπία που τα δημιούργησαν οι Καστοριανοί έμποροι κατά τον 18ο και 19ο αιώνα, όταν ακόμα επί τουρκοκρατίας ταξίδευαν σε όλες τις χώρες του κόσμου για να εμπορεύονται τα προϊόντα της γούνας, τα οποία επεξεργάζονται εδώ και 500 χρόνια. Κάνανε το εμπόριο, βγάζανε χρήματα και τα επενδύανε στην Καστοριά για να κάνουν αυτά τα άριστα αρχιτεκτονήματα. Το Ντολτσό είναι μια περιοχή αρκετά μεγάλη, όπου εκεί ζούσαν ακόμα και επί τουρκοκρατίας οι Έλληνες, γιατί οι Τούρκοι κατοικούσαν στο κέντρο της πόλης και οι Έλληνες κατοικούσαν στις γύρω περιοχές. Στον Ντολτσό, όπως λέμε τώρα, με τα
περίφημα αρχοντικά, με τις βυζαντινές εκκλησίες, με τα καλντερίμια, με τους λιθόστρωτους δρόμους, όπως επίσης και το Απόζαρι από την άλλη πλευρά. Το Ντολτσό είναι από την νότια πλευρά της Καστοριάς, εκεί που πάλι παραλίμνια περιοχή, όπως και το Απόζαρι είναι από την βόρεια πλευρά. Είναι δύο παλιές συνοικίες. Βεβαίως υπάρχουν πολλά κτίσματα, κτίρια, τα οποία έχουν εγκαταλειφθεί από τους ιδιοκτήτες. Κάποιοι δεν είχαν τη δυνατότητα την οικονομική, κάποιοι βρίσκονται στο εξωτερικό, κάποιοι τα κληρονόμησαν, είναι πολύ κληρονόμοι. Άρα επομένως πρέπει να διασωθούν αυτά, γιατί όλα είναι διατηρητέα και πρέπει να διασωθούν, και πρέπει να διασώσουμε και τη φυσιογνωμία των περιοχών αυτών με τα λιθόστρωτα, τους μανδρότυχους. Είναι κάτι εξαιρετικό εφόσον καταφέρουμε και διασώσουμε αυτές τις δύο περιοχές. Βέβαια, ο Δήμος Καστοριάς μαζί με το Υπουργείο Πολιτισμού και σε κοινή προσπάθεια έχουμε διασώσει αρκετά αρχοντικά που είναι δημοτικά ή δημόσια και τα οποία σήμερα στεγάζουν μουσεία, το Λαογραφικό Μουσείο, το Ενδυματολογικό Μουσείο, το Μουσείο Μακεδονικού Αγώνα. Τώρα υλοποιούμε μία πράξη για ένα άλλο αρχοντικό να του κάνουμε μουσείο Γούνας. Υπάρχουν αρκετά που έχουν διασωθεί, αλλά υπάρχουν και τα ιδιόκτητα και ολόκληρες οι περιοχές όπου πρέπει, και εκεί μαζί με τη Δημοτική Αρχή κύριε πιστεύω Χατζησημαουλίδη, ότι... Δυστυχώς δεν έχουμε περισσότερο χρόνο. Σας ευχαριστούμε για αυτή την ξενάγηση που μας κάνατε νοητά, και θα επισκεφθούμε την Καστοριά για να δούμε από κοντά τις δύο όμορφες αυτές συνοικίες, και να ευχηθώ, να προσθέσω και εγώ τη δική μου ευχή στο να προκριθεί η Καστοριά στους 7, οι συνοικίες αυτές της Καστοριάς, στις 7 πλέον απειλούμενα μνημεία της Ευρώπης, και να πάρετε αυτή την ενίσχυση που χρειάζεστε και να αποκατασταθούν στη λαμπρότητα που τους αξίζει. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την επικοινωνία με την εκπομπή μας. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης και τον κύριο Τσεμάνη, τον γιατρό που είναι στο Υγεία, ο οποίος είναι Καστοριανός, είναι γιος του πρώην Δημάρχου Καστοριάς, ο οποίος με τη γνωριμία του με τον κύριο Καρά και με τον κύριο Μιχαήλ και με τον κύριο Αρσένη συνέβαλε ούτως ώστε να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Οι συνέργειες συνεχίζονται και είναι αναγκαίες. Πάμε σε ένα ακόμη πρόγραμμα, καινούριο αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Εντοπία ή εντόπια, πρέπει να το πω. Εξαρτάται σε ποια γλώσσα το λέτε. Ελληνικά, εντοπία. Εντοπία. Yeah. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εντοπία. Εντοπία. Λέξη την οποία έφτιαξε ο Μακαρίτης ο Κωνσταντίνος ο Δοξιάδης, και είναι στην οικιστική του. Είναι δηλαδή σεβασμός για έναν τόπο. Είναι το αντίθετο της ουτοπίας, ένας τόπος που δεν υπάρχει, και της δυστοπίας, που δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλές. Λοιπόν, αυτό το πρόγραμμα που είναι μια ιδέα Ιρλανδική, ενός Ιρλανδού καθηγητού αρχιτεκτονικής, μέλος του Συμβουλίου της Europa Nostra, που έχει και καλοκαιρινό σπίτι σε ένα νησί της Ελλάδας. Και γι' αυτό βάλαμε τα νησιά Άραν πρώτα, βέβαια, για να τιμήσουμε την Ιρλανδία, βέβαια, και την ιδέα. Διότι η Ιρλανδία έχει 3 προτάσεις. Στοιχείο λοιπόν, σε ένα νησί πάλι, αλλά στην άλλη άκρη της Ευρώπης, είχαμε την τιμή και τη χαρά. Και ήταν ένα πολύ καλό οργανωμένο συνέδριο με πολλούς συνέδρους από όλη την Ευρώπη, να συζητήσουμε αυτό το πρόγραμμα και πώς θα προχωρήσει. Η Ελλάδα έχει 4 νησιά. Που είναι το πρόγραμμα στήριξη περιοχών με πλούσιο πολιτισμό, αλλά χαμηλό πληθυσμό. Και χαμηλό πληθυσμό. Μέχρι 15.000 πρέπει να είναι κάτι. Γιατί, να σας εξηγήσω γιατί. Διότι στην Ευρώπη είναι όλες οι πόρτες ανοιχτές για τις μεγάλες πόλεις. Οι μεγάλες πόλεις έχουν δημογραφική δύναμη. Αλλά τα μικρά μέρη δεν έχουν δημογραφική εξορισμού. Το οποίο σημαίνει ότι σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα δεν ακούγονται πάρα πολύ. Αυτά όμως τα μικρά μέρη πολλές φορές έχουν μια αξία πολλαπλάσια από τον αριθμό των ανθρώπων. Δηλαδή αντιπροσωπεύουν κάτι ουσιαστικό και κεντρικό στο ευρωπαϊκό πνεύμα. Οπότε λέμε, πρέπει να γίνει ένα πρόγραμμα που να αναδεικνύει αυτά τα μέρη, θα βασιστούμε στις οργανώσεις μέλη της Europa Nostra να τα βρίσκουν, να έχουν επαφή μαζί τους, και εάν οι τοπικές κοινωνίες το θέλουν, περίπτωση και της Καστοριάς είναι πολύ σημαντική, πρέπει η τοπική κοινωνία να το θέλει. Τη δεκαετία του 70 η τοπική κοινωνία της Καστοριάς δεν ήθελε, τώρα θέλει. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Εφόσον λοιπόν η τοπική κοινωνία το θέλει, υπάρχει πεδίο δράσης, πεδίο συνεργασίας και πεδίο δουλειάς, τοπική, εθνική και πανευρωπαϊκή.
Μιλήσατε για το πρώτο συνέδριο της εντοπίας ή εντόπιας, που έγινε στοιχείο. Τα μαστιχοχώρια είναι στον κατάλογο των υποψηφιωτήτων και υποθέτω ότι το επιλέξατε τη τυχείο γιατί είναι και απολύτως αλφαβητικά ορθό. Δηλαδή τα μαστιχοχώρια είναι πρώτα στον κατάλογο των ελληνικών μικρών κοινοτήτων που έχουν θέσει υποψηφιότητα, έτσι δεν είναι? Τα μαστιχώρια, να σας εξηγήσω. Έχουν τη μαστίχα που δεν υπάρχει αλλού πουθενά, ούτε στην Ευρώπη, ούτε πιστεύω στον κόσμο. Έχουν μια καταπληκτική αρχιτεκτονική, βεβαίως παραμελημένη σε πολλά χωριά, αλλά στους Ολύμπους και στα Μεστά, και ιδίως στα Μεστά, πολύ καλά διατηρημένη. Έχουν μια παράδοση κουζίνας σπουδαία, έχουν έναν πολιτισμό με τα βυζαντινά μνημεία και τα γενουάτικα πάρα πολύ σημαντικό. Έχουν όλα αυτά τα στοιχεία που βοηθάνε να μπουν στην εντοπία. Και έχουν και μια καταπληκτική ατμόσφαιρα, επειδή τα έχω επισκεφτεί, μπορώ να το βεβαιώσω. Οι άλλες τρεις υποψηφιότητες από ελληνικής πλευράς είναι η Σίκινος, πάλι με αλφαβητική σειρά, είναι τα 3 σίγμα. Η Σίκινος, η Σκόπελος και η Σκύρος. Και βλέπουμε εικόνες από το Πυργί, αν δεν κάνω λάθος. Και το Πυργί είναι το πιο αλλοιωμένο από τα χωριά, δυστυχώς. Χρειάζεται πολλή δουλειά το Πυργί για να σταθεί. Ναι, οι Ολύμποι και Μεστά είναι σε καλύτερες. Τους συνέδρους τους πήραμε στους Ολύμπους και στα Μεστά. Νομίζω έλκεται και τη διαταγωγή σας από τυχείο, οπότε ξέρετε πολύ καλά την περιοχή και μπορείτε να κάνετε τη σωστή ξενάγηση. Έχουμε τη χαρά, χάρη στην τεχνολογία, να έχουμε κοντά μας κατά κάποιο τρόπο τον Δήμαρχο Σικίνου, τον κύριο Συρίγο, ο οποίος μας ακούει, ελπίζω. Κύριε Συρίγο. Σας ακούω πολύ καθαρά. Καλώς μας ήρθατε και δυστυχώς δεν έχουμε έρθει εμείς εσάς από τη Σίκινο. Ένα μικρό υπέροχο νησί που έχει κάθε λόγο και δικαιολογείται να έχει, ας πούμε, υποψηφιότητα στο εντοπία. Μιλήστε μας πώς νιώθετε εσείς για το γεγονός αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ θεωρώ είναι ιδιαίτερη τύχη για τη Σίκινο η συνεργασία με την Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος Πολιτισμού και ιδίως με τον κύριο Καρά, και τον χαιρετίζω κιόλας επ' ευκαιρία, μια και τον άκουσα και είναι εκεί κοντά σας. Και δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ακούγεστε, πολύ καλά. Ναι. Και θα ήθελα να πω ότι είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που έχουμε αυτή τη συνεργασία και θα ήθελα να πω ότι κυρίως για ένα λόγο. Γιατί οι οργανισμοί που λειτουργούν για το κοινό καλό, όπως είναι η Ελληνική Εταιρεία, κατέχουν, θα έλεγα, το αντίδοτο στη χρόνια απάθηση της κοινωνίας μας. Όχι μόνο των μικρότερων τόπων όπως η Σίκινο, αλλά και σε όλη τη χώρα. Το αίσθημα της παράλυσης, παραδείγματος χάρη, που δημιουργεί η απομόνωση και η χρόνια αναποτελεσματικότητα σε κάθε προσπάθεια, η Ελληνική Εταιρεία το ξεπερνάει. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι δραστήριοι άνθρωποι, λειτουργούν ενωτικά και το κυριότερο είναι αποτελεσματικοί. Και τα λέω αυτά διότι εμείς έχουμε ήδη μια συνεργασία με την Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και μας βοήθησε να αναδείξουμε τα μονοπάτια μας. Αναδείξαμε, ήδη σηματοδοτήσαμε 7 μονοπάτια, συνολικό μήκος είναι γύρω στα 60 χιλιόμετρα και αυτό θα δώσει μια όθηση στον τουρισμό για την Ελλάδα, με την έννοια ότι θα παρουσιάσουμε ένα εναλλακτικό τουρισμό, τον περιπατητικό, διότι εμείς έχουμε μια πολύ ωραία ενδοχώρα εδώ στη Σίκινο. Δεν ξέρω, πιστεύω ότι αυτά είναι σημαντικά για το νησί μας. Βεβαίως και είναι σημαντικά. Είναι σημαντικά. Και τι θα σημάνει για σας η επιλογή από το εντοπία? Δεν μπορεί να το ξέρει. Ναι. Μιλάει ο κύριος Καράς. Ναι, λέει ότι δεν μπορείτε να το ξέρετε εκ των προτέρων. Εγώ, ας πούμε, τι θα ευχόσασταν να αποφέρει η επιλογή σας, για να ακριβολογήσω περισσότερο. Με την εμπειρία που έχουμε από την Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και τον κύριο Καρά, θα ήθελα να πω ότι εμείς πιστεύουμε ότι θα είναι πάρα πολύ καλό για το νησί μας, διότι γνωρίζουμε τη δράση τους. Και μάλιστα θα ήθελα με ευκαιρία να ευχαριστήσω την Ελληνική Εταιρεία και τον κύριο Καρά εκ μέρους των συμπατριωτών μου και θέλω να το ευχαριστώ όχι τόσο για το έργο αυτό καθ' αυτό που κάνει για μας, αλλά πολύ περισσότερο για το ότι η ύπαρξη και η όρεξη και το όραμά τους και τελικά η ίδια η δράση τους μας προσφέρουν μια διαφορετική προοπτική ζωής. Ένα μάθημα για το ότι τα πράγματα μπορεί να είναι και αλλιώς.
Δηλαδή, εμείς το έχουμε πολύ ανάγκη εδώ. Είμαστε πολύ απομονωμένοι. Η βοήθεια από το κράτος είναι, θα έλεγα, ελάχιστη. Ό,τι προσπαθούμε να κάνουμε, το κάνουμε με ανθρώπους όπως είναι η Ελληνική Εταιρεία και ο κ. Καράς. Κάτι αντίστοιχο έχουμε κάνει και με την ομάδα Αιγαίου. Μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ οι άνθρωποι. Έχουμε γλιτώσει από το θέμα της λειψιδρίας εδώ πέρα. Μας έχουν κάνει μια αφαλάτωση. Και θα ήθελα να πω ότι όλα αυτά είναι για μας σημαντικά. Κύριε Συρίγο, χαίρομαι που είχατε την ευκαιρία να πείτε και τα δυσάρεστα. Εμείς ζηλεύουμε την απομόνωσή σας, τις καλές στιγμές, γιατί τις δύσκολες φαντάζομαι πόσο δυσχερή είναι τα πράγματα για εσάς. Σας ευχαριστούμε για αυτή την επικοινωνία. Σας ευχόμαστε να επιλεγεί η Σίκινος και σας αποχαιρετούμε από την Αθήνα. Το ελπίζω και εγώ και χαιρετισμούς θα ήθελα να δώσω στην Ελληνική Εταιρεία και στον κύριο Καρά. Και εμείς στον κύριο Συρίγο, στον κύριο Δήμαρχο, και θέλω να τονίσω ότι η συνεργασία των τοπικών αρχών είναι βασικό σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αυτές οι εκλογές του Μαΐου θα είναι πολύ σημαντικές για μας. Φτάσαμε σε τρίτες εκλογές. Έχει πολλές εκλογές. Ναι, εννοώ οι τοπικές. Οι δικές μας. Ναι. Τοπικές. Ναι. Εννοώ δηλαδή ότι είναι πολύ βασικό να έχει κανείς να κάνει με ανθρώπους που έχουν, όπως ο κύριος Συρίγος, την αίσθηση της ευθύνης για την περιοχή τους και που νιώθουν ότι υπάρχει άλλη εναλλακτική πρόθεση. Όπως με τα μονοπάτια και τόσα άλλα πράγματα, για να μπορέσει ο κόσμος τους να ζήσει καλύτερα, και η σύνδεση με όλες τις άλλες περιοχές μέσω ενός συστήματος που σήμερα είναι εύκολο, μέσω τα website κτλ. Αυτά θα βοηθήσουν πάρα πολύ αυτές τις περιοχές που θα επιλεγούν. Αποχαιρετώντας και πάλι τον κύριο Συρίγο, νομίζω ότι είναι η κατάλληλη στιγμή, κυρία Καρά, και άργησε, αλλά το κρατάμε σε suspense για όσους δεν έχουν δει την προηγούμενη εκπομπή μας που μιλούσαμε για όλες τις δραστηριότητες της ελληνικής εταιρείας, να δούμε συνεπτυγμένες, αλλά με τον τρόπο που εσείς τις θέσατε, σκηνοθετήσατε, τις θέσατε λοιπόν σε ένα βίντεο, το χρονικό της δράσης της καταπληκτικής αυτής εταιρείας, πάντα με προστιθέμενη αξία. Κάποια από τα πάρα πολλά που έχει αναλάβει να διασώσει για τις επόμενες γενιές η ελληνική εταιρεία. Μία ακόμη ευχαριστία για όλα αυτά. Και το φιλμ μας για τις ανάγκες του επόμενου θέματος έληξε πάνω στις εικόνες από το Τατόι. Καλές εικόνες από το Τατόι, το οποίο όμως είναι εγκαταλελειμμένο αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και προσπαθείτε εσείς, πόσα χρόνια έχετε δεσμευτεί για την αναβίωση? Κοιτάξτε, από το 1998 η ελληνική εταιρεία έκανε τα σχέδια
με χρηματική βοήθεια δική μας. Και από το 1998 ο Κώστας Σταματόπουλος, ο οποίος κάθεται εδώ, τον οποίο θα σύστηνα, άρχισε να κάνει όλη την μελέτη της ιστορίας του Τατοϊού, και όλα αυτά ήρθανε στην στιγμή την σωστή το 2003, που εκ μέρους μας ο κ. Σταματόπουλος, που ήταν ήδη μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, πρότεινε στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο την κήρυξη του Τατοϊού, που έγινε το φθινόπωρο του 2003. Το 2005 κάναμε προτάσεις. Δεν έγιναν τίποτα μεταξύ του 2005 και του 2014, και εκεί η ελληνική εταιρεία, με τη βοήθεια της Europa Nostra κυρίως, έκανε μια μελέτη με τον κύριο Φρονίστα του Ευρωσύμβουλου. Συστήσατε και το δεύτερο. Και είμαστε τώρα έτοιμοι από τη στιγμή που πει ναι, όποιος έχει την δικαιοδοσία να πει ναι, να προχωρήσει να γίνει αυτή η δουλειά, που θα είναι καταπληκτική δουλειά για όλους τους κατοίκους της Αττικής, του λεκανοπεδίου της Αττικής. Να υποδεχθούμε και τυπικά τους άλλους δύο κυρίους που μας τιμούν με την παρουσία τους. Ο κύριος Κώστας Σταματόπουλος, ιστορικός αντιπρόεδρος της ελληνικής εταιρείας και ένας άνθρωπος που νομίζω ξέρει τα περισσότερα για το Τατόι. Έχει κάνει εκτενή μελέτη της ιστορίας του Τατοϊού από τη στιγμή που θεμελιώθηκαν τα κτίρια. Πολύ πριν. Και πιο πριν. Ξεκινώντας από τα τελευταία χρόνια της τουρκοκρατίας. Ναι, γιατί. Ναι, σωστά. Μέχρι να γίνει αγορά. Η μελέτη των τίτλων σε οδηγεί στην παλαιότερη κατάσταση, στο παλαιότερο καθεστώς. Ακριβώς. Από τότε που οι τίτλοι ανήκαν σε Τούρκους. Σε Τούρκους, ναι. Ναι. Ιερωμένους, αν θυμάμαι καλά. Κοιτάξτε, ο ένας ήταν τρεις οι ιδιοκτήτες. Ο ένας εκ των τριών ήταν η οικογένεια του μουφτή της Αθήνας, δηλαδή του μουσουλμάνου θρησκευτικού αρχηγού των Αθηνών. Ο άλλος ήταν ασπασάς στην Εύβοια κτλ. Λοιπόν, να πω για τις ανάγκες των επισκεπτών, που είναι πολλοί. Παρότι ακόμη το Τατόι βρίσκεται στην κατάσταση που ξέρουμε, πολλοί είναι οι επισκέπτες ήδη χρόνια τώρα των πρώην βασιλικών κτημάτων και της ευρύτερης περιοχής. Έχετε γράψει ένα καταπληκτικό βιβλίο, όχι μόνο ένα, αλλά αυτό είναι, ας πούμε, το επίτομο βιβλίο σας, Τατόι, περιήγηση στο χρόνο και τον χώρο, και στο τέλος αυτής της πολύ ενδελεχούς παρουσιάσεως υπάρχει ένας, ας το πούμε, οδηγός για ταχεία ανάγνωση επιτόπου, με φωτογραφίες και λεζάντες, που για όποιον θελήσει και θα πρέπει να το διαβάσει για να αποκτήσει γνώση του χώρου, μπορεί να πάρει μια πρώτη εικόνα και κάποιες πρώτες πληροφορίες. Ο κύριος Φρονίστας είναι το οικονομικό μυαλό πίσω από την πρόταση, έτσι, και ο τεχνοκράτης. Μας είστε πολύτιμοι, ιδίως όταν έχετε και ψυχή. Και αν κρίνω από την παρουσίαση που κάνατε, τη διαθέτετε και αυτήν. Έχετε μακρά εμπειρία στην αξιοποίηση των ευρωπαϊκών κονδυλίων και σε αυτό στηρίζεται το όνειρό σας. Εν μέρη, ναι. Εν μέρη, ένα καλό μέρος του όνειρου. Ένα καινούριο τύπο οργάνωσης, διότι οι ευρωπαϊκά κονδύλια ήδη δαπανώνται στο Τατόι μέσω του Υπουργείου Πολιτισμού και υπάρχει δάνειο και από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Αλλά γίνεται για μεμονωμένα κτίσματα. Εμείς συζητάμε όλο το σύνολο. Είναι ακριβώς η πρώτη ολιστική, ολοκληρωμένη, σφαιρική μελέτη και πρόταση που παρουσιάζεται, και δεν ξέρω ποιος από τους δύο κυρίους θα ήθελε να μας μιλήσει πρώτος. Κοιτάξτε, συγκεκριμένα για την μελέτη νομίζω ότι θα πρέπει να μιλήσετε εσείς. Αλλά σίγουρα. Για τη φιλοσοφία της μελέτης αυτής. Η φιλοσοφία νομίζω ξεκινάει από μερικές βασικές αρχές. Η πρώτη αρχή είναι να παραμείνει το Τατόι σε ελληνικά χέρια. Δηλαδή στα χέρια του ελληνικού δημοσίου. Αυτό θέλω να πω. Η δεύτερη αρχή είναι να αποδοθεί με τον σωστό τρόπο στην κοινωνία, που άλλος ήταν και ο λόγος για τον οποίο αποκτήθηκε από το δημόσιο. Και ο τρίτος είναι το να καταστεί οικονομικά αυτάρκες το Τατόι, όχι μόνο βιώσιμο, αλλά και επικερδές, και είναι κάτι το οποίο ξεκάθαρα δείχνει η μελέτη που έγινε. Αυτή ήταν η φιλοσοφία και αυτή είναι η βασική μας στόχη. Από εκεί και πέρα η μελέτη μπαίνει σε λεπτομέρειες και αποδεικνύει τμήμα-τμήμα, κτίριο-κτίριο, και σε έναν ορίζοντα χρόνου πενταετίας το πώς αυτό που είπα προηγουμένως γίνεται πραγματικότητα. Βλέποντας και εικόνες από το Τατόι, θα ήθελα να μου πείτε εσείς που το έχετε αγαπήσει τόσο και το έχετε μελετήσει τόσο, πώς θα περιγράφατε τα πράγματα
στην περιοχή εκείνη? Τι επικρατεί για όποιον δεν το έχει επισκεφθεί? Κοιτάξτε, το Τατόι είναι ένας χώρος που συνδυάζεται η φύση, η οποία είναι πανέμορφη, με την αρχιτεκτονική και την ιστορία. Λόγω της συγκεκριμένης ιστορίας του, είναι ένας χώρος επιπλέον μοναδικός στην Ελλάδα. Δεν έχουμε σε αυτή την έκταση και σε αυτή τη σημασία άλλο οργανωμένο κτήμα του 19ου ή των αρχών του 20ου αιώνα πουθενά. Το Τατόι είναι μία μοναδικότητα. Λοιπόν, όλα αυτά νομίζω ότι καθιστούν το Τατόι αγαπητό σε πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή αποτελεί, πώς να σας πω, τα Σαββατοκύριακα το χειμώνα είναι ένας αγαπημένος περίπατος των Αθηναίων, οι οποίοι όμως περπατούν ανάμεσα στα χαλάσματα και υπάρχουν μεν πινακίδες οι οποίες τους λένε ότι αυτό είναι βελανιδιά και εκείνο είναι ξέρω εγώ, ένα άλλο δέντρο, αλλά δεν υπάρχει καμία πινακίδα που να τους λέει ότι αυτό είναι το ξενοδοχείο, εκείνο είναι το παλάτι και το τρίτο είναι ο στάβλος κτλ. Λοιπόν, επομένως υπάρχει ένα τεράστιο κενό. Υπάρχει ένα κενό πληροφόρησης και φυσικά υπάρχει ένα πιο ουσιαστικό κενό που αφορά την τύχη των κτηρίων αυτών καθ' αυτών και του κτήματος στο σύνολό του. Είναι το αντικείμενο της μελέτης ακριβώς αυτό. Λοιπόν, μόνο ένας τεχνοκράτης θα μπορούσε να μας παρουσιάσει εντάχει και ολοκληρωμένα σε λίγο χρόνο ακριβώς την πρόταση. Το όνειρο λοιπόν είναι να αναβιώσει αυτός ο μικρόκοσμος που μας περιέγραψε με λίγα λόγια και με πολλά περισσότερα στα βιβλία του ο κύριος Σταματόπουλος, που δεν ήταν μόνο ένα παλάτι όπως σκέφτονται οι περισσότεροι που δεν έχουν πάει, ήταν ένας ολόκληρος κόσμος. Ήταν χώρος παραγωγής κρασιού, είχε εινοποιείο δηλαδή, παρήγε το βούτυρο. Και μάλιστα ήταν και μάρκες γνωστές και εκτός συνόρων, έτσι. Βεβαίως. Και βραβευμένες. Και βραβευμένες, σωστά. Εγώ να σας πω ότι πέρα από το αυστηρά τεχνοκρατικό, έτσι, επειδή το συζητήσαμε μέρος της μελέτης, υπάρχει ένα όραμα από πίσω και αυτό ήταν το σημαντικό και αυτό ήταν, αν θέλετε, εκείνο που καθοδήγησε την ολοκλήρωση αυτής της μελέτης. Το όραμα είναι αυτός ο χώρος με το ιδιαίτερο ιστορικό βάρος που είπε ο κύριος Σταματόπουλος, με την εξαιρετική περιβαλλοντική του αξία, με τις λειτουργίες που παραδοσιακά επιτελούνται σε αυτό το χώρο, να ξαναλειτουργήσει με έναν τρόπο σωστό, δομημένο και αποτελεσματικό και να αποδοθεί στους Έλληνες πολίτες ως δημόσια περιουσία. Αυτό θα έλεγα ήταν η κατακλείδα της μελέτης, ήταν πάρα πολύ σημαντικό και αυτό ήταν ο γνώμονας των όλων όσων προτάθηκαν στη συγκεκριμένη μελέτη, η οποία πιστεύω ότι είναι πραγματικά αξιόλογη. Βάζει όμως επιπλέον δύο διαστάσεις η μελέτη. Για να είναι αποτελεσματικό, για να αποκτήσει για να λειτουργήσει το όραμα, θα πρέπει να υπάρξει ένα οργανωτικό πλαίσιο το οποίο θα αναλάβει αυτή την πρωτοβουλία της αποκατάστασης και της περαιτέρω αξιοποίησης, και από την άλλη πλευρά να υπάρχουν και οικονομικές εκείνες λειτουργίες, οι λειτουργίες που παραδοσιακά επιτελούνται σε αυτό το χώρο, που θα προσφέρουν με κάποιο τρόπο έσοδα που θα καταστήσουν τη λειτουργία του μακροπρόθεσμα βιώσιμη. Αν θέλετε, σε καιρούς χαλεπούς, αυτό είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό στοιχείο. Δηλαδή, δεν μπορεί να ζητάμε τον Έλληνα φορολογούμενο να χρηματοδοτεί τη λειτουργία κάποιου οργανισμού, ο οποίος, εν πάση περιπτώσει, λειτουργεί με παθητικό για το ελληνικό δημόσιο, την κοινωνία των πολιτών. Αυτά τα δύο στοιχεία, λοιπόν, το οργανωτικό και το στοιχείο της οικονομικής αποτελεσματικότητας, ήταν κυρίαρχα στη μελέτη, και για να μην με κρηγορήσω, να σας πω ότι δεν ξαναανακαλύψαμε την πυρίτιδα. Ο τρόπος που προτείνονται αυτά τα δύο στοιχεία είναι μια πραγματικότητα που συμβαίνει σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Δηλαδή, αν κάποιος αντρέξει στο Ηνωμένο Βασίλειο, θα δει πάμπολα τέτοια παραδείγματα χώρων, ιστορικών μνημείων, τα οποία αξιοποιούνται, λειτουργούν, αποδίδουν έσοδα και είναι οικονομικά κερδοφόρα. Αυτή ήταν η ουσία, η κατακλείδα της πρότασης. Καταλαβαίνω, ξέροντας το σε αδρές γραμμές βεβαίως στο σχέδιό σας, ότι θέλετε να γίνει κάτι σαν εκδρομή για όλη την οικογένεια, να είναι μια γεμάτη μέρα για όποιον πηγαίνει εκεί, να απολαμβάνει τη φύση, να επισκέπτεται τους μουσιακούς χώρους. Θα υπάρχει και ένα μουσείο, από ό,τι ξέρω, με τις αρχαιότητες της Δεκελίας, το ιστορικό όνομα, και όχι μόνο βεβαίως, και τα όσα αφέθηκαν να υπάρξουν στους χώρους μετά την αποχώρηση. Είναι μερικές χιλιάδες αντικείμενα. Δεν είναι λίγα. Καθόλου λίγα. Τα περισσότερα όμως είναι λοιπόν της νεότερης περίοδου. Κοιτάξτε, υπάρχουν η αρχαία ιστορία. Το Τατόι ήταν η αρχαία Δεκέλεια.
Από την αρχαία Δεκέλεια σώζονται ελάχιστα πράγματα. Σώζεται ακριβώς στο Λόφο, που είναι το κημητήρι της δυναστείας, σώζεται ένα μέρος του αρχαίου περιβόλου από το φρούριο των Σπαρτιατών στην πρώτη τελευταία φάση του Πελοποννησιακού πολέμου, και σώζεται και η βάση ενός αρχαίου πύργου του 4ου αιώνα στο Κατσιμίδι. Αυτά είναι. Επομένως, σίγουρα θα πρέπει να υπάρξει μια αναφορά σε αυτά, αλλά η μεγάλη ιστορία του Τατοίου ξεκινά μετά το 1872. Αν μου επιτρέπετε να πω, όχι μόνο για όλη την οικογένεια, για όλους τους Έλληνες πολίτες και πολύ περισσότερο ακόμα και για διεθνείς επισκέπτες, διότι το Τατόι έχει αυτή την υποδομή και αυτό το χαρακτήρα, την ιστορικότητα, την περιβαλλοντική του αξία, που μπορεί να προσελκύσει ένα ιδιαίτερα σημαντικό και σαφώς προσδιορισμένο, με όρους marketing αν θέλετε, μέρος της τουριστικής αγοράς, το οποίο χαρακτηρίζεται ως ιστορικός και πολιτιστικός τουρισμός, του οποίου το μέγεθος ανέρχεται σε δεκάδες εκατομμύρια ανά την Ευρώπη. Αυτό είναι μια πραγματικότητα που επισκέπτεται της Βερσαλίας και ανακυκλώνεται σε παρόμοιου τύπου πάρκα, ιστορικά πάρκα ή κατοικίες, από τα οποία μπορεί να ωφεληθεί τα μάλα ο οργανισμός που θα διαχειριστεί το Τατόι. Βέβαια, προβλέπεται η λειτουργία μουσείων μέσα, του αγροκτήματος, του παλιού αγροκτήματος, παραγωγή προϊόντων. Θα παράγουν και προϊόντα. Δεν θα είναι μουσιακό ότι εδώ κάποτε ήταν το εινοποιείο, παραδείγματος χάρη. Όντως, στην πρότασή σας περιέχεται. Το εινοποιείο θα λειτουργεί. Αυτό λέω. Θα είναι λειτουργικά, δεν θα είναι μουσιακοί χώροι. Ότι κάποτε εδώ παρήγε το κρασί. Απλώς η προσπάθεια θα είναι να λειτουργεί όπως ένα εινοποιείο του 19ου αιώνα, όχι όπως ένα σύγχρονο εινοποιείο. Καταπληκτικό. Θα είναι βιολογικό το κρασί, δηλαδή, κιόλας. Πάντα βιολογικά στο Τατόι. Πολύ ωραία. Δυστυχώς δεν έχουμε αρκετό χρόνο. Νιώθω πολύ ένοχη που σας δίνω τόσο χρόνο για κάτι τόσο σημαντικό, με τόσο σημαντικούς συνομιλητές. Να παραπέμψω στα βιβλία σας, που είναι πλούτος για όποιον θέλει να μάθει περισσότερα για την περιοχή και για την ιστορία της, τα αθέατα και τα θεατά του τόπου εκείνου. Να μου πείτε ως κατακλείδα πού βρίσκεται η πρόταση, σε ποια φάση. Έχει παρουσιαστεί από τη Europa Nostra και από εμάς στις αρχές Μαρτίου. Η πρόταση έχει δοθεί σε όλους τους αρμοδίους. Έχει δοθεί στον Πρωθυπουργό, έχει δοθεί στο Υπουργείο Πολιτισμού, έχει δοθεί στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, έχει δοθεί στην Περιφέρεια Αττικής και αναμένουμε από όλους αυτούς όποιον θέλει, να είναι μια αγγλική έκφραση, να πάρει την μπάλα και να τρέξει. Δηλαδή, εμείς είμαστε έτοιμοι και η Europa Nostra είναι έτοιμη, η ελληνική εταιρεία είναι έτοιμη, η κοινή γνώμη είναι έτοιμη. Ήταν φανερό από τις αντιδράσεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όλες οι αντιδράσεις ήταν θετικές. Τώρα είναι απλώς για αυτούς οι οποίοι έχουν την ευθύνη να πούνε ναι, εμείς το θέλουμε αυτό. Οπότε θα δημιουργηθεί το πλαίσιο, το νομικό πλαίσιο, για να μπορέσει να δουλέψει ένας τρόπος διοίκησης που τον περιέγραψε ο κ. Φρονίστας, που και θα είναι δημόσιος και όμως, διότι θα είναι αποκεντρωμένος και πολύ καλά δομημένος, θα αποφέρει έσοδα και θα διασώσει αυτή την καταπληκτική περιοχή για όλους μας. Σας υποσχεθήκαμε να μιλήσουμε για τις μικρές αυτές αναστάσεις που συντελούνται στον ελληνικό χώρο, αλλά και στον ευρωπαϊκό, γιατί υπάρχουν και τα 7 πλέον απειλούμενα μνημεία της Ευρώπης. Νομίζω ότι το πράξαμε. Για πολλές περισσότερες εξαιρετικές ειδήσεις μέσα από το έργο της ελληνικής εταιρείας, σας παραπέμπουμε στην ιστοσελίδα της ελληνικής εταιρείας www.elet.gr. Κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστώ και εσάς. Να ευχηθούμε και καλό Πάσχα. Γεια σας.